Γεια σου, θα ήθελα ένα εισιτήριο για το μετρό. Ωραίο μετρό, καλή δοθλία. Από εδώ παίρνω με τα εισιτήρια. Όχι, τι λέει εκεί. Ωραία, κάτσε να το βάλω στις ράγες. Ωραίο. Μου είπε αυτός εδώ ο κύριος ότι αυτό είναι το μουσείο. Γεια σας παιδιά, ελπίζω να σας αρέσει αυτό το βίντεο. Τα λέμε στο επόμενο.